Γιου. Μ' αρέσει, θα το κάνουμε να ακούγεται σωστά, όπως και το βουλεύτρια. Πείτε μας λίγο, να πούμε ότι σήμερα δεν θα έχει αυτή την συνεδρία της Δευτέρας, λείπει ο Υπουργός Υγείας ή θα γίνει εν τη απουσία θα του. Γίνει. Προεδρία της Γενικής Διευθύντριας του Υπουργείου. Σωστά. Είναι και η κυρία Γιαννάκη μας. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, είναι κάτι που σας απασχολεί, κάποια νέα δεδομένα τα οποία θα θέσετε σήμερα κάπου αλλού να στρέψουμε την προσοχή ή θέλετε να δούμε πώς θα δουλέψουν και αυτά τα μέτρα σε συνάρτηση με την χρήση μάσκας και τα rapid test στα δημοτικά? Κοιτάξτε, καταρχήν σίγουρα θα πρέπει να γίνεται πάντοτε στη συνάντησή μας μια ενημέρωση από τη Μονάδα Επιδημιολογικής Επιτήρησης. Στην οποία μας αναφέρονται τυχόν αλυσίδες μετάδοσης, τυχόν πρόβλημα σε κάποιους χώρους και από εκεί και πέρα βασιζόμαστε στο να κάνουμε ενισχύσεις πάνω σε κάποια μέτρα. Πάντως, εκείνο το οποίο είναι ενθαρρυντικό είναι ότι παρότι υπάρχει μια κάποια αύξηση της θετικοποίησης των κρουσμάτων στην κοινότητα, εν τούτης βλέπουμε ότι είναι μικρή ο ρυθμός αύξησης και αυτό είναι ενδιαφέρον, είναι πολύ καλό. Είναι εντελώς σε αντίθεση με άλλες επιδημικές καμπύλες που είχαμε μια κατακόρυφη αύξηση της θετικοποίησης των κρουσμάτων και ακολουθούσε βέβαια και αύξηση των περιστατικών που νοσηλεύονται. Αυτή η στασιμότητα, αυτή η σταθεροποίηση των κρουσμάτων θα μπορούσε μερικώς τουλάχιστον να αποδοθεί στο ότι έχει αρκετούς εμβολιασμένους πλέον στην κοινότητα. Και μάλιστα πολλοί άνθρωποι έφεραν και την τρίτη δόση, που είναι η τρίτη δόση τουλάχιστον θεωρείται πολύ σημαντικός φραγμός και στη μετάδοση της νόσου, όχι μόνο την προστασία του ανθρώπου από την σοβαρή νόσηση. Ναι, τώρα έχουμε ενημέρωση για την μετάλλαξη όμικρον παραλλαγή, με συγχωρείτε, όμικρον που αν έχουμε και στη χώρα μας, χθες έβλεπα ότι είχαμε 20 θετικούς από το αεροδρόμιο. Υπάρχει έτσι μια άλλη διαφορετική εξέταση, στέλνονται κάπου, περιμένουμε εμείς εξοπλισμό για να διαπιστώνει ή να διαβάζει τις παραλλαγές, τις μεταλλάξεις. Τον είχε ανακοινώσει ο Υπουργός Υγείας ότι ένα από τα εργαστήρια, εκείνο το οποίο έχει αναλάβει ουσιαστικά την διερεύνηση κατά πόσον είναι όμικρον μετάλλαξη, περίμενε κάποια αναλώσιμα, κάποιον εξοπλισμό για να μπορέσει να προχωρήσει. Ναι. Βέβαια, ταυτόχρονα δείγματα στέλνονται από ό,τι γνωρίζω και στο ECDC, σε εργαστήριο που συνεργάζεται με το Ευρωπαϊκό Κέντρο Ελέγχου Ασθενειών. Και λογικά θα πρέπει σύντομα να έχουμε κάποια εικόνα. Μέχρι στιγμής εγώ δεν έχω ακούσει τίποτα πάντως για το αν υπάρχει μετάλλαξη στην Κύπρο. Κάτι που δεν αποκλείεται βέβαια, ναι. Διότι αυτός ο αυστηρός έλεγχος ξεκίνησε σήμερα. Αλλά μπορεί να μας ήρθαν τις προηγούμενες μέρες, τις προηγούμενες εβδομάδες. Το δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Γινόταν δειγματοληπτικά έλεγχος PCR στα αεροδρόμια. Δειγματοληπτικά όπως είπε. Δειγματοληπτικά, εννοώντας κιόλας ότι δεν πλήρωναν αυτοί που έρχονταν στην χώρα μας, τα πλήρωνε το Υπουργείο. Από σήμερα είναι και αυτό το έξτρα ποσό, το έξτρα κόμιστρο. Αλλά γίνεται σε όλους τους τομείς. Αυτό είναι. Ναι. Τώρα, κυρία Κογιού, πέραν από την ενημέρωση που θα τύχετε σήμερα και για από την Χνηλάτιση και λοιπά, για τα κρούσματα, έγινε κάποια συζήτηση πέρα από αυτό που γνωρίζουμε ότι ο Υπουργός Υγείας ρώτησε τον Γενικό Εισαγγελέα κατά πόσο σε περίπτωση που θα ήθελε να καταστήσει υποχρεωτικό τον εμβολιασμό σε κάποιες ομάδες πληθυσμού όπως το ιατρικό προσωπικό, αν μπορεί να το περάσει μέσω διατάγματος καλή ώρα από τα υπόλοιπα μέτρα ή αν πρέπει να πάει από τη Βουλή. Είναι και κάτι άλλο που ρωτηθήκατε εσείς, που σας ζητήθηκε η άποψη και λοιπά για αυτό το ζήτημα του υποχρεωτικού εμβολιασμού? Αυτό του υποχρεωτικού όχι. Εμείς εκείνο το οποίο γνωρίζουμε είναι ότι το Σύνταγμα μας δεν επιτρέπει τον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Ναι, επίσης, δεν είναι ότι αεροπάλου φυλακή, ότι όσοι δεν εμβολιάζονται, για παράδειγμα, να μένουν στο σπίτι με άδεια ανεφοπολαβό. Αυτή τη μορφή ουσιαστικά την έχει. Υπάρχουν ήδη, έχουν δοθεί κίνητρα στον κόσμο για να εμβολιαστεί, είτε θετικά είτε αρνητικά. Τα βλέπουμε. Σαφώς και παράδειγμα, και είναι και η στέρηση εισόδου, που είναι θέμα τα οποία υπάρχει και έτσι διάσταση απόψεων. Όμως, ρωτώ συγκεκριμένα, ως επιτροπή συμβουλευτική, ρωτηθήκατε για αυτό το ζήτημα? Ναι. Το συγκεκριμένο όχι, δεν το συζητήσαμε καθόλου. Εκείνο το οποίο γνωρίζω ακούγοντας τον εκπρόσωπο του ΟΚΙΠΗ, γνωρίζω ότι έναν 90% των γιατρών είναι εμβολιασμένα και από τους νοσηλευτές νομίζω γύρω στο 80%.
Δηλαδή είναι μικρά τα ποσοστά που μένουν ανεμβολίαστοι. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα μας ρωτάνε, μας έστειλε μια κυρία εδώ. Βέβαια, το δημοσίευμα είναι 22 Οκτωβρίου 2021. Πρέπει να επισημάνω για αυτή την εργαστηριακή επιβεβαίωση ύπαρξη απαγορευμένου καρκινογόνου οξυδίου του εθυλενίου στις μπατονέτες, ράπιτες και PCR. Τα είπαμε πολλές φορές. Προφανώς ακόμη ο κόσμος παραπληροφορείται ή δεν ξέρω, κυρία Κολλιού. Δώστε κι εσείς μια απάντηση ότι δεν υπάρχει, είπετε μας, υπάρχει θέμα να κάνουν τα παιδιά ράπιτες. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Σίγουρα οι διεθνείς οργανισμοί οι οποίοι το συζητούν δεν θα έκαναν κάτι τέτοιο στην περίπτωση που πράγματι ίσχυε. Επομένως, και εμείς βασιζόμαστε πάνω στα επίσημα δεδομένα και λέμε όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ούτε rapid test, ούτε PCR κλπ. Δεν υπάρχει κάτι το για το στυλαίο. Μάλιστα.